ρημάδι, στόκο. Κοφίνι, μπάζι. Ίσα, να πάρτα. Στα μούτρα, λίμα. Ο Μπούμπης πού είναι ο Μπούμπης? Πού είναι ο Μπούμπης? Πού είναι ο Μπούμπης? Πέσανε. Τη λαμπάδα βρε Κοφίνι, πού την πας? Για την Ανάσταση. Θα πας στην εκκλησία? Όχι. Αφού είσαι αμαρτωλή. Είσαι άθη. Σιγά βρε σκύντο, σιγά. Βρε ρημάδι. Κοίτα εδώ, κοίτα. Είσαι αμαρτωλή βρε ρημάδι. Τις αμαρτίες παίχετε εσύ. Μπουρδέλο. Να, Κοφίνι. Ένα, δύο. Είσαι μουνόπανο, είσαι. Είσαι. Ουις. Γιατί με το καλύβι σας έννοια. Είσαι μωρή μούφα. Ένα, δύο. Ρημάδι, Κοφίνι.